Και να φυτέψουν μικρά δεντράκια συμμετέχοντας στον αγώνα για περισσότερο πράσινο. Ήταν χωματερή, είπαμε να έρθουμε εδώ και να το φτιάξουμε καλύτερο, να έχει περισσότερο πράσινο και να μπορούν εδώ οι κάτοικοι να ζουν καλύτερα. Η Αθήνα είναι μια πόλη όλο τσιμέντο και πρέπει να κάνουμε κάτι για να την πρασινίσουμε λίγο. Το πρόγραμμα δενδροφύτευσης έχει στόχο την οικολογική ανασυγκρότηση και ανάπλαση του χώρου που είχε εγκαταλειφθεί με αποτέλεσμα να μετατραπεί σε σκουπιδότοπο. Εδώ ήταν ένα λατομείο εγκαταλειμμένο σκουπιδότοπος και θα γίνεται όαση πρασίνο δασάκι. Καθόλου κτίσιμο, πράσινο για βόλους των κατοίκων. Περίπου 4.000 δέντρα θα φυτέψουν εδώ στο χώρο του παλιού λατομείου μαθητές και περίοικοι το αργότερο μέχρι το τέλος του έτους. Την εκστρατεία ανάπλασης υλοποιεί η Δημοτική Αρχή σε συνεργασία με την Ένωση Δήμων και Κοινοτήτων και τα σχολεία της περιοχής.